bounds. Όχι, Χάρε, όχι! Περιμένω τον πρίγκιπά μου! Στάχ το Μπούδα. Ο πρίγκιπάς σου δεν θα έρθει. Τα φτιάξαμε τη χιονάτη. Το τσουλάκι! Έκανε πάλι αυτό το κόλπο ότι πεθαίνει! Ναι. Θες να εκδικηθείς τον πρίγκιπα μαζί μου? Θα σε βοηθήσω και με το σφουγγάρισμα. Με το σίδερο? Ναι, δεν το φοβόμαστε το θάνατο. Μοιάζεις σαν να βγεις από χρόνο κάψου. Τι λες! Έτσι δίνονται οι Αμερικάνοι μαθητές. Είμαι πολύ cool. Σαν τον Johnny Depp στο 21 Jump Street. Ήταν και αυτός undercover. Α, μ' αρέσει εδώ. Υπάρχουν τόσα πολλά φρικιά που δεν τραβά την προσοχή. Oh my god! You're like the man that they ate his left behind. Yeah. Where did you find this? I think my great-grandfather had one of these back in the 4PI. Τι άει? Pre-internet. Μα γιατί με δουλεύουν? Αφού είμαι ο ίδιος ο Johnny Depp. Γιατί το 21 Jump Street είναι 90 του κερατά και τώρα έχουμε 2010. Έτσι, ντύσου και πειρατής ρε. Να δούμε αν θα ταιριάξει καλύτερα. Μαλάκα. Κομπλεξικέ. Johnny Depp του κόλου. Down on Jump Street. Θα κλείσουμε τα βίο, θα κλείσουμε τα βίο, θα κλείσουμε τα βίο. Όχι δεν θα κλείσετε, όχι δεν θα κλείσετε. Γαβρίλε, 3, 2, 1. Close the ταμείο, close the ταμείο, δεν θα κλείσετε. Τι γαμίσατε? Όχι, όχι, δεν μπορείς να το ξαναφέρεις πίσω. Αυτή τη φορά είχε λεφτά, είχε λεφτά, είχε λεφτά. Είσαι σίγουρος? Ένας κύριος Μένιπος, επάγγελμα οδηγός ταξί. Σεις είστε? Εγώ μάλιστα.